Καλησπέρα σε όλα τα Handbrand Girls, σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του κόσμου και είναι άλλο ένα βίντεο της Handbrand που δεν θα είμαι μόνη μου σε αυτόν τον πάγκο. Σας έχω μαζί μου ένα από τα πιο δημιουργικά κορίτσια που έχω γνωρίσει. Είναι η Ρένα Κάργα από την Κρήτη. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνωρίζω από κοντά. Και εγώ χάρηκα πάρα πολύ. Να πω λιγάκι ότι η Ρένα έχει αυτό το χαρακτήρα το καλλιτεχνικό που λέμε. Κάνει πολλή δουλειά, κάνει τέλεια δουλειά σε τσάντες, κάνει σχέδια δικά της, είναι το μαγικό κομμάτι που βγαίνει με τα δικά μας υλικά και τη θαυμάζω και έχει όλα τα χαρακτηριστικά αυτού που λέμε του καλλιτέχνη. Που δεν μιλάει πολύ, αλλά πράττει πολύ. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Σήμερα λοιπόν, εγώ και η Ρένα θα δούμε αυτή την ωραία τσάντα με τη στόφα που την έχετε δει πολλές, που μας έχετε πάρει τηλέφωνο και μας λέτε θέλω να φτιάξω και εγώ την τσάντα της Ρένας. Και είναι με τη στόφα, το υλικό που είναι τα πρόσωπα, θα δούμε ακριβώς πώς το κόβουμε, πώς κάνουμε. Θα βάλουμε το frame, το μεταλλικό, το μεγάλο της Handbrand και σε λίγο θα δούμε και όλα τα υλικά. Πριν από αυτό όμως, εγώ θέλω να κάνω 2-3 ερωτήσεις στη Ρένα, γιατί πραγματικά είναι άξιο όλοι να μάθουμε μία ιστορία έμπνευσης και να εμπνευστούμε κι εμείς και που ξέρεις, μπορεί να είσαι το επόμενο Handbrand Girl σε ένα από τα βίντεό μας. Ρένα μου, πες μου λιγάκι αγάπη μου γλυκιά, πες μου τι γίνεται εκεί κάτω στην Κρήτη την όμορφη, πόσα δημιουργικά πράγματα κάνουνε. Κάνουν πολλά δημιουργικά πράγματα. Οι παλιές γυναίκες ειδικά ασχολιόντουσαν πάρα πολύ με τον αργαλιό. Αργαλιό και η φαντά, Και η φαντά. Και κάτι που χαρακτηρίζει σε μεγάλο βαθμό την Κρήτη είναι τα σαρίκια. Τα λεγόμενα σαρίκια που χρησιμοποιούν στους γάμους. Ασχολούνται πάρα πολλές γυναίκες με αυτό το κομμάτι. Ωραία. Ξέρεις τι είναι το μονοβούλωτο? Βεβαίως και ξέρω τι είναι το μονοβούλωτο. Είναι το πρώτο... Το μονοβούλωτο είναι το λεγόμενο άριχτο που τώρα... Κριτική του Πολιανιά στην Κρήτη. Κριτική, έτσι ακριβώς. Το έμαθα και εγώ κάτω στην Κρήτη μένοντας κάτω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα υλικά λοιπόν με τη Ρένα. Ρένα, λες να μου τα φέρνεις από εδώ? Βεβαίως να τα φέρνω. Μάλλον πριν ξεκινήσω, να δούμε λίγο και την πορεία αυτή τσάντα να γίνει και με το βελούδο το καινούριο. Ναι. Φέρε μου τα δύο νήματα, δώστε μου ρε παιδιά και την τσάντα. Δείτε λιγάκι, η Ρένα μας ήρθε από την Κρήτη με την ίδια τσάντα, αλλά με το άλλο ύφασμά μας. Είναι η βελούδινη φόδρα, έχει διάφορα χρώματα. Εδώ φέραμε δύο έτσι, να λέμε ότι φέραμε. Έχουμε πιο πολλά. Υπάρχει σε ροζ, υπάρχει σε γκρι, σε μαύρο, είναι πολλά. Λοιπόν, όπως τη βλέπετε εδώ, λοιπόν, το ίδιο σχέδιο που θα δείτε σήμερα, ραπτική τελικά θα κάνουμε. Κρατήστε τα κιόλας αυτά. Πολύ ωραία. Πάρτε μου και την ωραία τσάντα. Άρα, σήμερα το βίντεο έχει ραπτική και θα δούμε τα υλικά. Ό,τι δείτε σήμερα από τη Ρένα που θα μας δείξει τα δικά της ωραία, μυστικά, πατρόν και ραπτική, ακόμα και για ένα κορίτσι που δεν ξέρει να ράβει. Θα δούμε και αν έχετε ραπτική μηχανή, γαζωτική δηλαδή, ή και με το χέρι ακόμα. Θα δούμε και τα δύο. Θα πάμε βήμα-βήμα, γιατί κάθε γυναίκα ή κάθε δημιουργός έχει τα δικά της μυστικά και η Ρένα θα μας τα πει όλα σήμερα. Τα υλικά λοιπόν για αυτή την τσάντα λοιπόν είναι η στόφα. Η στόφα. Που την παίρνουν από εμάς από τα Handbrand και είναι 3 πρόσωπα στη σειρά, σωστά? Σωστά. Ωραία. Θα χρειαστούμε τα δύο εμείς. Τα δύο. Εντάξει, αλλά έτσι το παίρνουμε. Θα χρειαστούμε φόδρα δερματίνης, εσωτερική. Δεν θα έχουμε άλλο στακάρισμα. Θα δούμε και πώς η φόδρα δερματίνης σαν υλικό μπορεί να μπει εσωτερικά στις τσάντες για να τις στακάρει. Φόδρα, τη φόδρα την κανονική που μπορούμε να κάνουμε τσεπάκια, μπορούμε να απλά να τη βάλουμε για ομορφιά, το καταλαβαίνουμε και γιατί καλό είναι σε κάθε τσάντα, άσχετα με το στακάρισμά της, άσχετα με τη φόδρα δερματίνης, να έχει μπει και ένα ύφασμα απ' έξω για να πλένεται για όλα. Το frame. Το frame. Μπορούμε να επιλέξουμε λοιπόν να είναι με το ξύλινο χεράκι ή μπορούμε να είναι με το δερμάτινο χεράκι. Να πούμε για το organizer τώρα ή να το πούμε Βέβαια, αργότερα? βέβαια. Λοιπόν, γενικά για αυτές τις τσάντες η συμβουλή της Ρένας είναι ότι τα organizer της Handbrand είναι σωτήρια. Τα βάζει σε όλες τις τσάντες που βλέπετε που έχει κάνει αυτού του τύπου τσάντες και τις βλέπετε και τις θαυμάζετε και έτσι κρατάει καλύτερα την τσάντα. Οι υπόλοιπα υλικά που θα χρειαστούμε είναι ραπτικής φαντάζομαι. Οι κλωστές, η νάιλον. Η μεζούρα. Ωραία. Ένα μαρκαδοράκι για να μαρκάρουμε πάνω το μέγεθος που θέλουμε να φτιάξουμε. Αντί λοιπόν για να έχουμε το σαπουνάκι μας, εδώ διαλέξαμε το μαρκαδόρο για υφάσματα. Για το λόγο ότι στη δερματίνη μαρκάρει καλύτερα το μαρκαδόρος. Λοιπόν, και εδώ της έφερα και μία έκπληξη που δεν το περίμενε και χαιρότανε. Δεν δουλεύει με μεζούρα, δουλεύει λοιπόν με χάρακες αυτούς τους παιδικούς τους ωραίους που έχουμε. Ναι, θα κάνουμε λίγο μαθηματικά τώρα.
Εγώ τους πήρα λοιπόν δώρο για αυτήν. Φυσικά όλα τα ραπτικά σας θα τα χρειαστείτε εδώ. Πολύ σημαντικό παίζουν οι βελόνες ραπτικής που θα έχετε και πάρα πολλές καρφίτσες. Επιλέξτε από τη Honey Brand αυτές με το κεφαλάκι. Λοιπόν, άκου Ρένα, τα αφήνω στην άκρη. Όλα. Και πάμε σιγά σιγά να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε. Καταρχήν να πούμε στα κορίτσια ότι η στόφα, έτσι δεν είναι το ύφασμα, έχει πολλά πρόσωπα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το ένα πρόσωπο από τις στόφες, γιατί οι στόφες έχει πάρα πολλά πρόσωπα. Πάρα πολλά. Λοιπόν, από ό,τι καταλαβαίνω κι εγώ, γιατί μπορώ να πω ότι κι εγώ δεν εξειδικεύομαι στη ραπτική. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Μ' αρέσει το βελονάκι, κάνω τσάντες. Θέλω να μας πεις από το Α ως το Μέγα δύο πράγματα. Το ύφασμα, καταρχήν, η στόφα είναι αρκετά στα κάτω για να μπορεί να γίνει τσάντα, έτσι δεν είναι? Ναι, ακριβώς έτσι. Ωραία. Δεν θα μπορούσαμε να το κάνουμε με ένα απλό ύφασμα σατέν που παίρνουμε από το για ρούχο. Όχι. Ωραία. Μπορούμε να το κάνουμε με ένα ύφασμα το οποίο θα είναι πάρα πολύ στα κάτω. Πολύ στα κάτω. Ωραία. Και ότι η φόδρα δερματίνης από μόνη της κάνει τη δουλειά της για να σταθεί αυτή. Δίνει ένα συν στα κάρισμα. Ωραία. Λοιπόν, τι λες, πάμε να ξεκινήσουμε. Είσαι έτοιμη, πάμε να μας πεις πώς ξεκινάμε. Λοιπόν, σ' αφήνω να διαπρέψεις. Αυτό που θα κάνουμε αρχικά είναι να πάρουμε τα 3 κομμάτια. Ωραία. Να τα κόψουμε με το ψαλίδι μας. Και τα 3. Τα 2 θα χρειαστούμε. Ωραία. Το ένα αναγκαστικά θα μας μείνει Σωστά. πίσω. Μπορούμε όμως να το χρησιμοποιήσουμε. Βέβαια, μια άλλη τσάντα. Μία άλλη τσάντα να φτιάξουμε που να έχει μπροστά το πρόσωπο και πίσω να είναι πλεκτή. Σωστά, και αυτό πολύ ωραία ιδέα. Θα κόψουμε το ύφασμα, να το κάνουμε 2 κομμάτια. Ωραία. Το καθαρίσουμε κανονικά. Όχι. Ξεκινάμε από εδώ και κόβουμε στη γραμμούλα. Σωστά. Ακριβώς. Ωραία, πάμε Σωστά. να μας βγάλεις Αφαιρούμε την ούγια που έχει, γιατί θα χρειαστεί να έχουμε ακριβώς τα ίδια εκατοστά σε όλα τα κομμάτια. Δηλαδή, εδώ βλέπουμε ότι έχει ένα κομμάτι επιπλέον, Ωραία. το οποίο πρέπει να αφαιρεθεί, ώστε να είναι και τα 2 κομμάτια ίσα. Ωραία. Λοιπόν, Πάμε να μας βγάλεις τα έτοιμα κομμάτια που έχουμε κόψει, για να μην κόβουμε εδώ τώρα. Να το αυτό. Τα αφήνω στην άκρη. οπότε δεν κόβουμε καθόλου. Πάμε να τα δούμε. Εδώ είναι λοιπόν 2 ίσια κομμάτια. Ωραία. Παίρνουμε τη δερματίνη. Την έχουμε περάσει ήδη εμείς εδώ για την ανάγκη του βίντεο. Ωραία. Τοποθετούμε λοιπόν το ύφασμα επάνω στη δερματίνη Μμμ. και κόβουμε κανονικά 2 όμοια κομμάτια. Δερματίνη και ύφασμα. Δερματίνη και ύφασμα. Ωραία. Σε ποιο σημείο γαζώνουμε αυτό εδώ το βοηθητικό γαζί, τέλος πάντων? Στο 1 εκατοστό, 1,5 όσο θέλουμε. Ωραία. Μάλλον όχι όσο θέλουμε, όσο πιστεύουμε ότι θα μας, αυτό που θα μείνει θα μας φτάνει για να κάνουμε τις διαστάσεις της τσάντας. Στο 1-1,5 εκατοστό, για τη Έτσι, στόφα, ας πούμε. έτσι. Λοιπόν, κάτσε να δω εγώ κάτι για να το καταλάβω τώρα. Λοιπόν, η στόφα μας όταν την κόβουμε είναι 48 εκατοστά. Σωστά. Σωστά. Η κάθε στόφα είναι 48 εκατοστά. Αυτό που φαντάζομαι αλλάζει είναι πού πάει το πρόσωπο της κάθε μίας, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Κάτσε να το καταλάβουμε όλοι, ρε παιδί. Ανάλογα Πες ότι τι- δεν κάνει κανένας τίποτα. Λοιπόν, δείτε λιγάκι. Αν είχαμε αυτό το ύφασμα, λοιπόν, το πάνω μέρος θα το θέλαμε. Για να φαίνεται στην Αναλόγως τσάντα. στο πρόσωπο που δουλεύουμε. Ωραία. Και άρα θα τρώγαμε πιο πολύ από κάτω και πιο πολύ από στο πλάι. Ενώ εδώ έχουμε περιθώριο λίγο από πάνω. Ακριβώς. Κάπως έτσι. Ωραία. Ακριβώς. Λοιπόν, άρα. Και να σου πω και κάτι ανάλογα και τι ύψος θέλουμε να δώσουμε στην τσάντα μας, Σωστά. έτσι. Αν ξεκινήσουμε να θέλουμε μία τσάντα 30 που είναι περισσότερο και το ιδανικό μέγεθος για μία β' τσάντα είναι εντελώς διαφορετικό. Δηλαδή, εδώ ας πούμε στην Φρίντα, Στο άλλο, ναι. στο άλλο σχέδιο, Στη σκεπτόμενη φρύδα. στη σκεπτόμενη Φρίντα, θα θέλαμε να φαίνονται οπωσδήποτε το χέρι της, Ναι. οπωσδήποτε το ρολόι που φοράει, αλλά δεν θα θέλαμε να χάσουμε. Σωστά. Λοιπόν, να τα πάρω εγώ λίγο διαφορετικά, να μου τα πούμε από την αρχή. Λοιπόν, για μια τέτοια τσάντα το ύψος θα μας πεις 1 με 2 ύψη, εγώ λέω, να μην την μπερδέψω. Ναι. Θα τα επιλέξουμε μαζί το ύψος. Άρα, μέχρι στιγμής τι έχουμε κάνει? Έχουμε πάρει τη φόδρα δερματίνης, Σωστά. στο ίδιο κομμάτι με το ένα πρόσωπο στόφα, το έχουμε γαζώσει ή αλλιώς το έχουμε κάνει με χειρός. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αν δεν έχουμε ραπτομηχανή στο σπίτι μας? Μπορούμε να το κάνουμε με γαζάκι χειρός. Γαζάκι χειρός. Θα μας το δείξεις λίγο πώς γίνεται? Βεβαίως. Μπορούμε να το τρυπώσουμε λοιπόν αντί να το γαζώσουμε. Ωραία. Εδώ Ίσα δηλαδή και ίσα να μας βοηθήσει για να σταθεροποιηθεί το ύφασμα με Ωραία. τη δερματίνη και να μην μετακινείται όταν θα πάρουμε Ωραία. τα μέτρα μας. Αυτό το πράγμα είναι το τρύπωμα. Για σταθεροποίηση Για δηλαδή. σταθεροποίηση. Πάλι στο 1,5 εκατοστό περίπου το κάνουμε. Πάλι στο 1,5 Ωραία, εκατοστό. Εγώ τέλεια. απλά το δείχνω τώρα λίγο έτσι μέσα Τέλεια. για να φαίνεται καλύτερα. Φτάνει, δεν θέλουμε κι άλλο. Το είδαμε, Ωραία. είναι φανταστικό. Βγάλει το τώρα να μην μας χαλάσει, γιατί εμείς το έχουμε γαζωμένο. Το έχει κόμπο στην άκρη. Λοιπόν, τέλεια λοιπόν. Έχουμε λοιπόν τρυπώσει ή γαζώσει δερματίνη και στόφα μαζί.
Όχι από το πάνω σημείο. Όχι Σωστά. Το πάνω σημείο είναι αυτό εδώ. Πού θα μπει το frame. Έχουμε κάνει λοιπόν και τα δύο κομμάτια μας. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να μας πεις τι κάνουμε μετά. Τώρα θα πάρουμε τα δύο κομμάτια να τα ενώσουμε. Ωραία. Θα βάλουμε καλή με καλή. Ωραία. Θα προσπαθήσουμε να είναι ίσια. Τέλεια. Να ξεφεύγουν. Και θα μπούμε στη διαδικασία να μαρκάρουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Η πρώτη κίνηση... Μου δίνεις Βέβαια. Την πήρα εγώ μαζί μου. Μπορώ να τη φοράω κιόλας να σε δίνω. Η πρώτη κίνηση που θα κάνουμε θα είναι να μετρήσουμε τα κομμάτια μας, Ωραία. να δούμε το φάρδος. Είναι στα 48 εκατοστά. Ωραία. Θέλουμε το κέντρο, δηλαδή θέλουμε Έλα, να σε πάρουμε το βοηθήσω. κέντρο του υφάσματος. Στα 24 λοιπόν εκατοστά θα βάλουμε μία καρφίτσα. Ωραία. Το ίδιο θα κάνουμε και από την κάτω μεριά. Πάλι στα 24 θα βάλουμε μία καρφίτσα. Η Ωραία. επόμενη κίνηση να τραβήξουμε μία ευθεία γραμμή, ούτως ώστε να την έχουμε μπούσουλα, Πρέπει να στο για να μας κρατάω. βοηθήσει. Έλα, στο κρατάω. Δύο-δύο πάνε καλύτερα. Ναι, σωστά. Λίγο θα μου αφήσεις από εκεί το κενό. Βέβαια. Ωραία. Ο μαρκαδόρος είναι καλύτερα τελικά για πάνω στη δερματίνη, Ναι, γιατί το σαπουνάκι δεν, εντωμεταξύ, Το σαπουνάκι αφήνει ίχνη, δεν, ναι, δεν ναι. διαγράφει καλά, ναι. Για όποιον δεν ξέρει, Ωραία. μιλάμε για το Πιστεύω να βγήκε σαπουνάκι έτσι, της ναι. ραπτικής, έτσι που σημαδεύουμε. Ωραία. Έχουμε Ωραία. κάνει και αυτό. έχουμε κάνει και αυτό. Χρειαζόμαστε ο πάτος μας να είναι 30 εκατοστά. Το κάτω μέρος λοιπόν. Το κάτω μέρος. Για να το δω λίγο, να το καταλάβω. Άρα, εδώ είναι πάλι ύφασμα που είναι το κάτω μέρος. Χρειαζόμαστε να είναι από εδώ μέχρι εδώ 30 εκατοστά. Ωραία. Αυτό λοιπόν που έχουμε να κάνουμε είναι από την κεντρική γραμμή που τραβήξαμε να πάρουμε τους 15 πόντους από τη μία πλευρά και τους 15 από την άλλη. Πάλι θα βάλουμε... Άρα 30 εννοείς. 30. Είναι το κέντρο Γι' μου αυτό εδώ, και το βάζω ξέρω. το κέντρο για να πηγαίνει... Τέλεια. Λοιπόν, 15 και εδώ το 30. Ωραία. Ωραία. Ναι. Η επόμενη λοιπόν κίνηση είναι να δούμε το φάρδος που Για να θέλουμε δούμε. να έχει ο πάτος. Ναι, εδώ είναι το έτοιμο, αλλά δεν πειράζει. Δεν Εσύ τα πειράζει. ξέρεις, αλλά ας Εδώ μετράμε. είναι λοιπόν στα 10 εκατοστά. Τέλεια. Θα μπορούσαμε και πιο φαρδί, αν θέλαμε. Βεβαίως. θα μπορούσαμε. Βεβαίως. Εντάξει, ας το δούμε με τα 10 όμως σήμερα. Βεβαίως θα μπορούσαμε. Ωραία. Η επόμενη κίνηση λοιπόν είναι να πάρουμε 5 εκατοστά από τη μία πλευρά. Και 5 γιατί μην ξεχνάμε ότι το ύφασμά μας είναι διπλό. Σωστά. Άρα θα πάρω τα 5 από το ένα ύφασμα που είναι μια πλευρά και 5 από την άλλη. Ακριβώς. Ωραία. Οπουδήποτε να σημαδέψω. Θα σημαδέψουμε στα 15 εκατοστά αρχικά. Εδώ. Το ίδιο θα κάνουμε και από Ναι, εδώ. το κάναμε, το κάναμε. Το έχουμε κάνει. Το έχουμε κάνει. Λοιπόν, εδώ δεν το είχα κάνει, γι' αυτό και μπερδεύτηκα. Δεν πειράζει, δεν λοιπόν, φαίνεται πολύ μάλλον. 5 από τη μία πλευρά και 5 από την άλλη. Ωραία. Και τα 5 που χρειάζομαι στο έτσι. Τα 5 που χρειάζεσαι στο έτσι θα τα πάρουμε έτσι. Ωραία. Θα τα σημαδέψουμε. Βεβαίως. Αυτό λες τόσο λίγο. Δεν χρειάζεται τα κορίτσια να βάζουν πιο πολύ. Το Τι βλέπουνε. εννοείς? Το βλέπουν. Το βλέπουν, εντάξει, ωραία. Το βλέπουνε. Λογικά μπορούμε να κάνουμε ακόμα για να βοηθηθούν περισσότερο, κράτησε μου αν θέλεις εσύ, μία νοητή γραμμή, έτσι, εδώ που έχουμε γαζώσει. Να δουλέψουμε πάνω εκεί. Ναι, ναι, κατάλαβα τι λες. Η επόμενη κίνηση, αν δεν έχουμε, μπορούμε και με το χάρακα. Άρα, Ρένα μου κάτσε για να το καταλάβω. Έχουμε τα 5 εκατοστά του πάτου και μετά το μαρκάρισμα θα είναι τα άλλα 5 από εδώ του πάτου. Σωστά. Έχω κεντράρι για να ξέρω το ύφασμά μου και έχω από εδώ 15. Ακριβώς. Εδώ 15, γιατί αυτό είναι το φάρδος του πάτου, μάλλον το Εάν μήκος. θέλαμε να είναι 15 εκατοστά, θα βάζαμε 7,5 και 7,5. Ή αν θέλαμε να είναι παραπάνω, θα Ωραία. ακριβώς αυτό. Άρα Αυτή είναι η λοιπόν, λογική, γιατί είναι το δηλαδή. μήκος του πάτου μου 30, βάζω από το κέντρο 15 και 15, 5 από εδώ και 5 και εδώ αυτό το κομμάτι γιατί το κάναμε, θύμισέ μου. Το κάναμε για να κάνουμε τη γωνία, τον πάτο. Εδώ γιατί μου μέτρησες 5 από εδώ. Δεν σου μέτρησα από εκεί. Όχι, από τα 10 από εδώ. Από τα 15. Άρα από τα 15 και μετά θέλουμε άλλα 5. Ναι. Έτσι, ωραία, και 5 εδώ. Τέλεια. Το κατάλαβα, θα το κάνω και μόνη μου. Πάμε. Γιατί αυτό θα μπει μέσα μετά. Θα μας Εντάξει. μείνουν οι 30 οι σταθεροί. Λοιπόν, επειδή όμως μου πήρες και γωνία, Ναι, δεν για μπορούσα να να μην σου απλωστεύσεις τη ζωή, Ναι. να είναι πιο εύκολη,
Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν τη γωνία. Ωραία. Λοιπόν, θα πάρω τη γωνία μου εδώ και θα βλέπεις, το φέρνω Ναι, έτσι, σωστά, ούτως ώστε τέλεια. δεν με παιδεύει μετά. Ναι, έχεις δίκιο. Και Είναι η γωνιάζω. γωνία που μπαίνει μέσα Γωνιάζω. τώρα εδώ, στο πλάι. Ναι, και Ωραία. γωνιάζω. Ωραία. Να το κάνω και από την άλλη. Όχι, δεν Νομίζω ότι χρειάζεται. Το καταλάβαμε. Το επόμενο, τι έχουμε να κάνουμε μετά. Το επόμενο βήμα μας είναι, εδώ έχουμε 30 συν 5,35, δηλαδή έχουμε παραπάνω εκατοστά. Σωστά. Εδώ λοιπόν, για να βαφτεί το frame, πρέπει να έχουμε 38 εκατοστά. Οκ. Έτσι, οπότε θα πρέπει να μικράνουμε την τσάντα προς τα πάνω. Ωραία. Πώς το κάνουμε αυτό? Αυτό το κάνουμε, ξέρουμε εξ αρχής, αυτό είναι στάνταρ. Έτσι, ότι τα συγκεκριμένα frame Ναι. θέλουν 38... Είναι 27 εκατοστά και θέλουν το ύφασμα ή το πλεχτό να είναι 38. Ακριβώς. Εντάξει. Οκ. Οπότε θα το μοιράσουμε πάλι με τον ίδιο τρόπο που κάναμε κάτω. Θέλει το ίδιο σχέδιο. Για δείξε μου να το καταλάβω. Εννοώ ότι θα πάρουμε από κάτω, θα μοιράσουμε τους 38 πόντους δια 2. 19 από τη μία και 19 από την άλλη. Αν ήταν η ρίγα μου μεγάλη, δεν θα τη μετέφερα, θα το έκανα μονοκόμμα. Ναι, κατάλαβα. Αλλά εδώ δεν με παίρνει. Ωραία. Η επόμενη κίνηση είναι, εάν έχετε μεγάλη ρίγα, θα το κάνετε με τη ρίγα. Διαφορετικά τώρα θα το κάνουμε... Όταν λες ρίγα, τι εννοείς, το Α, χάρακα? συγγνώμη, το χάρακα. Κριτικά μου όμορφη. Στην Κρήτη τη λένε ρίγα. Τέλεια. Η Το επόμενη έμαθα, κίνηση- έμαθα. Ρίγα λοιπόν είναι ο χάρακας. Η Μ' αρέσει επόμενη να μαθαίνω. κίνηση λοιπόν είναι να βάλουμε εδώ που έχουμε ήδη μαρκάρει τα εκατοστά μας. Δηλαδή Κράτησέ μου λίγο. Ωραία, άρα θα Να φάμε κάνουμε 5 εδώ. Ναι. 5. Μπορεί να φάμε και παραπάνω. Εξαρτάται από το πόσο θα είναι η στόφα. Η στόφα είναι πολλές φορές και 50 εκατοστά. Το φαρδοστήσι. Ναι, σωστά. Ή 48 ή 50. Έτσι. Περίπου πες μου, για να ξέρουν σε όλες τις στόφες, είναι 5 με 6 εκατοστά από εδώ. Ναι. 5 με 6 και κάτω μένει 1. Πολύ λίγο, ναι. Τόσο, Αυτό που κάνουμε ένα. Το αρχικό μας... Ωραία. Άρα τρώω 5 από εδώ και το κόβω και από κάτω μένει περίπου 1 με 1,5 εκατοστό. Ακριβώς. Ωραία, πάμε. Κάνουμε λοιπόν αυτό. Αυτό είναι το γαζί της τσάντας μας. Τέλεια. Έτσι. Εδώ καταλήγει. Ωραία. Από εδώ και πάνω γίνεται Ωραία. η παρέμβαση δηλαδή. Έχουμε άλλη παρέμβαση? Όχι, καμία. Πάμε λίγο. Θέλω να το εξηγήσουμε και λίγο μπροστά για να το καταλάβουν. Λοιπόν, αυτό εδώ Ναι, λοιπόν που θα να τους κοπεί. πω λοιπόν για να είναι πιο εύκολη. Μισό λεπτό, Κατερίνα. Ναι, δεν γίνεται. Ναι, δεν γίνεται, όχι, περίμενε. Για να το δω στο σχέδιο. Εάν θέλουν να μην ξανακάνουν την ίδια διαδικασία και στο πίσω κομμάτι, Ωραία. μπορούν να κάνουν κάτι πάρα πολύ απλό. Εδώ που έχω τη γωνία μου. Ναι, Θα βάλουν μία καρφίτσα στη μία γωνία. πολύ έξυπνη ιδέα. Μία καρφίτσα στην άλλη γωνία, εδώ, που μετρήσαμε, Ναι, και ναι. μία εδώ. Αυτές βγαίνουν από εδώ. Σωστά. Εντάξει. Και το θα βλέπεις. πάρουν λοιπόν το χάρακα, δεν το ξαναλέω ρίγα, Ρίγα, δεν μ' αρέσει. θα κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Για να το έχουν μπούσουλα θα το χρειαστούν παρακάτω αυτό που σου λέω αυτή Ωραία. τη στιγμή. Εδώ και εδώ. Εντάξει, το έκανα τώρα εγώ μόνη μου. Εδώ. Ωραία. Εντάξει, ούτως ώστε να έχουν οπτική επαφή και με την πίσω πλευρά. Πρόσεχε μου, πιαστείς με. Ωραία. Πες μου. Άρα, το επόμενο βήμα τώρα είναι να κόψουμε πια το ύφασμα. Όχι, το Όχι. επόμενο βήμα είναι να τα γαζώσουμε. Σωστά, νόμιζα ότι είχαμε γαζώσει. Έχεις δίκιο, συγγνώμη. Πριν γαζώσουμε, έχουμε να κόψουμε. Όχι. Ούτε αυτό κόβουμε τώρα. Μετά. Θα το κόψουμε μετά. Ωραία, τέλεια. Πες μου το γαζί που γίνεται τώρα για να το καταλάβω. Το γαζί γίνεται εδώ, Πάλι στη βοηθητική. εδώ Ναι. και εδώ. Ωραία. Κανονικό γαζί πια. Κανονικότατο γαζί. Που πιάνουμε και τα 4 και τα 2 και σώματα. Τα 4, και τα 4. Ναι, δηλαδή τα δύο σώματα. Ναι. Έχουμε πριν το καθένα μαζί με τη φόδρα και πιάνω τώρα τα 2 σώματα μαζί. Ακριβώς. Γαζώνω λοιπόν εδώ ή αλλιώς κάνω γαζί χειρός. Ή αλλιώς κάνω γαζί χειρός. Ρένα, πρέπει να δούμε και το γαζί χειρός. Δεν γίνεται λίγο. Να το καταλάβουμε, γιατί πες δεν έχω μηχανή στο σπίτι μου. Και θα σε παίρνουν τηλέφωνο τα κορίτσια και θα σου λένε πώς θα κάνω το γαζί χειρός άμα δεν το δω. Στο περίπου. Στο περίπου, έτσι. Ναι. Θα έχω και τα 4 υφάσματα. Ναι, έχω και τα 4 υφάσματα. Θα το πάω λίγο πιο μακριά. Εντάξει, είναι πιο δύσκολο. Να σου πω και κάτι άλλο τι θα έκανα εγώ στη θέση του. Ναι, για πες μου, Θα γιατί... πήγαινα κάπου να μου τα γαζώσουν, να σου πω την Ακριβώς. αλήθεια. Γιατί όταν είναι πια μαρκαρισμένα και ωραία. Δεν έτσι είναι τόσο είναι. τραγικό. Ναι, Δηλαδή, δηλαδή εντάξει, πας σε είναι μια- προτιμότερο παρά να κάτσεις να παιδεύεσαι, Ναι. να κάνεις το γαζί Δηλαδή χειρός. τα έχεις φτιάξει όλα, έχεις βάλει το σχέδιό σου, τα Ακριβώς, πάντα. ακριβώς. Περνάς σε κάποια φίλη σου που έχει μηχανή,
κάπου κτλ. Στο γαζόνι απλά στα σημεία που τους έχεις δείξει. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι πολύ... Είναι 2 τετράγωνα κομμάτια. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτό είναι. Το γαζί χυρός έτσι Το είναι. γαζί χυρός. Φανταστικό. Εντάξει. Και έχουμε βάλει λευκή για να φαίνεται στο βίντεο, φαντάζομαι. Ακριβώς, για να το καταλάβουν τα κορίτσια. Δηλαδή πάμε μία κοντά στο ένα και βγαίνουμε στην επόμενη. Από εκεί που βγαίνει η προηγούμενη, το πάμε έχω στην δείξει και σε επόμενη. ένα βίντεο αυτό. Εντάξει. Το θυμάμαι, το έχω μάθει το γαζί χυρός, το ξέρω. Μπράβο. Με τη γαζωτική δεν είμαι καλή. Αυτό το είναι. λέω, πιάνω τα χέρια μου στα πάντα. Κοίτα, Κατερίνα, όπως... και εγώ δεν ήμουν. Ναι. Τώρα οι ήρθα σε περισσότερες επαφή. γυναίκες που πλέκουν. Δεν έχω γαζώσει ποτέ. Συχαίνονται τη φόδρα. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Λοιπόν, εσύ τώρα δεν ξέρω, μου το έχεις κάνει τέλειο εδώ. Λοιπόν. Ωραία, τελείωσε το γαζί χυρός που θα ήταν έτσι στο εδώ όμως κομμάτι, εδώ και εδώ. Εκεί. Και έτσι έχουμε ένα καλάθι. Ακριβώς. Στο καλάθι που έχουμε έτοιμο εμείς, μπορούμε να δείξουμε πώς μπορούμε να κόψουμε τα κομμάτια που περισσεύουνε. Ναι, μπορούμε, αλλά είναι προτιμότερο να το κάνουμε αφού το γαζώσουμε. Ναι, πες ότι έχουμε το έτοιμο το καλάθι που έχουμε, που είναι γαζωμένο, που το φέραμε εμείς έτοιμο για να μην βγάλουμε εδώ τη μηχανή. Μπορούμε να δείξουμε πώς θα κόβουμε τα κομμάτια. Μπορούμε. Ωραία. Έχει μείνει κάτι άλλο εδώ πριν βγάλουμε το έτοιμο? Όχι, απλά πρέπει να δείξουμε τη γωνία. Ωραία. Εδώ θα γίνει μετά το γάζωμα. Ναι. Ωραία. Πάμε να το δείξουμε τότε. Πολύ ραπτική σήμερα, κορίτσια και Ρένα, Πολύ, σωστά. πολύ, πολύ. Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ. Έχουμε κεντράρει στη μέση. Το ύφασμά μας είναι 48, σωστά. Το σώμα πια της τσάντας. Στη μέση 24. Τραβάμε μια γραμμή για να είναι βοηθητική στην ουσία. Και έχουμε τώρα από εδώ μέχρι εδώ είναι 15 εκατοστά. 15 εκατοστά. Από εδώ μέχρι εδώ είναι 15 εκατοστά. Και τι μετράμε με αυτό? Το μήκος του πάτου, που είναι 30 εκατοστά. Σωστά. Σωστά. Λοιπόν, τι θέλουμε από εκεί και πέρα? Από εδώ που είναι τα 15 μέχρι εδώ να είναι 5 εκατοστά. 5 εκατοστά. Σωστά. Σωστά. Και ύψος 5 εκατοστά. Κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. 5 και 5, που αυτό είναι τα 10 εκατοστά πλάτος του πάτου. Μισό λοιπόν 5 από εδώ, 5 από εδώ μας κάνει 10 για να βγει το πλάτος της τσάντας. Είμαστε ok. Το επόμενο βήμα που έχουμε να κάνουμε. Από εδώ που έχουμε κάνει τώρα εμείς το βοηθητικό, όχι βοηθητικό, εμείς το ράψαμε με γαζάκι χειρός. Ναι. Το ράψαμε λοιπόν με γαζάκι χειρός, γιατί δεν είχαμε γαζωτική μηχανή εδώ να το στερεώσουμε. Από εδώ λοιπόν μέχρι εδώ είναι 38 εκατοστά, γιατί το frame μας είναι 27 εκατοστά και πρέπει να έχει αυτό το μήκος. Τέλεια. Και αν δείτε εδώ, το γαζάκι με μηχανή ή με το γαζάκι χειρός πρέπει να είναι λίγο διαγώνιο. 38 από εδώ το σημάδουμε και πάμε στο κάτω σημάδι που έχουμε. Όσα εκατοστά σας βγαίνουνε. Δείτε τι έχουμε κάνει εδώ. Αυτό το κομμάτι στην ουσία περισσεύει. Πάμε τώρα η Ρένα να μας δείξει τα υπόλοιπα. Καθίστε να βγάλω εγώ και αυτές που δεν τις χρειαζόμαστε, έτσι δεν είναι, Ρένα? Όχι, δεν τις χρειαζόμαστε. Πάμε, βρε Ρένα, να μου πεις τι ομορφιές θα κάνουμε τώρα. Η επόμενη κίνηση λοιπόν είναι να βάλουμε το χέρι μας σε αυτό το σημείο. Να βρούμε τις δύο γωνίες. Εκεί που σημαδέψαμε πριν, Εκεί που σημαδέψαμε στα 5 πριν, εκατοστά. Στα 5 εκατοστά. Ωραία. Να είναι στην ευθεία. Μπορώ έτσι να το φαίνεται? Ναι, βέβαια. Έτσι, και σε αυτό το σημείο εδώ να κάνουμε ένα γαζί. Ένα γαζί ακόμα. Και από τις δύο πλευρές. Και από τις δύο πλευρές. Ωραία. Και τι κάνουμε με αυτό εδώ το κομμάτι? Εδώ έχει γαζί τώρα. Αφού γαζώσουμε, θα το κόψουμε αυτό το κομμάτι. πετάμε. Να φύγει να το πετάξουμε. Ωραία. Αν είναι γαζωμένο, κόβεται εύκολα. Επίσης θα κόψουμε και το κομμάτι που περισσεύει από εδώ για να μην έχει πάρα πολλά χοντρά στο πλάι η τσάντα Ωραία. μας. Άρα δηλαδή τώρα θες να το γυρίσουμε από την καλή να το Μάλλον δεν θα το κάνω. Άρα τώρα εδώ που είναι γαζωμένο, μπορώ να πάρω και να κόψω αυτό το κομμάτι όλο. Ακριβώς. Έτσι, να αφήσω λίγο. Να αφήσεις λίγο. Ωραία. Άρα αυτό δεν το έχω μέσα. Όχι, Όπως δεν όχι. έχω και τη μύτη. Τέλεια. Λοιπόν, θες να πάμε στο έτοιμο καλάθι? Ναι. Θέλεις? Δείτε λιγάκι μια ομορφιά τώρα. Ήρθε η ώρα να κάνουμε το frame. Και αυτό μπορούσαμε να γυρίσουμε, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι το έτοιμο καλάθι. Ωραία. Για πάμε. Κουκλί είναι. Τέλειο. Θα χρησιμοποιήσουμε δύο μανταλάκια, όπως κάνουμε συνήθως σε όλα τα frame που ράβουμε. Θα πιάσουμε το κέντρο, τη ραφή, θα βάλουμε στο κέντρο του Το frame. κέντρο τη βρίσκουμε εύκολα από ό,τι βλέπω, γιατί έχουμε το γαζί εδώ. Με τη γραμμή. Τέλεια. Και θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία να ράψουμε το frame. Λοιπόν, άρα να στερεώσω καλά με τα μανταλάκια μου, Ναι, το ναι. καταλάβω. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε τη δερματίνη μαζί με τη στόφα, που φυσικά να πούμε σε αυτό το σημείο πριν ξεκινήσεις ότι θα πρέπει να κάνουν και με το ύφασμα τη φόδρα ένα ίδιο καλαθάκι. Ένα ίδιο Με καλαθάκι. τον ίδιο τρόπο. Ακριβώς. Ή αν σας βολεύει,
Σας παραπέμπω και στο βίντεο που έχουμε για τις σφόδρες καλαθάκια που θα βρείτε από κάτω, για να δείτε πώς κάνουμε και το ύφασμα. Αλλά ήδη σήμερα τα είδατε όλα. Όλα, πώς φτιάχνουμε μια τσάντα τέτοια. Λοιπόν, το επόμενο λοιπόν στερεώνουμε. Στερεώνουμε και η επόμενη κίνηση είναι, εγώ συνήθως χρησιμοποιώ ένα μαχαίρι. Για να μπορέσω... Το μαχαίρι της κουζίνας μου είναι. Της δικής σου, ναι. Προσοχή στα αιχμηρά αντικείμενα όμως, ναι, με προσοχή. Να βάλουμε με προσοχή μέσα το ύφασμα με το frame. Πρόσεχε το χεράκι σου. Το χεράκι μου το προσέχω, απλά μπορεί λίγο... Άρα λες αυτό είναι ένα ωραίο κολπάκι, Ναι, απλά χρειάζεται ένα μαχαιράκι που να έχει στρογγυλά μπροστά τη μυτούλα του. Άρα βάζεις τα δύο υφάσματα. Βάζω τα δύο υφάσματα μαζί με τη δερματίνη μέσα και ξεκινάω το ράψιμο. Ωραία. Με μια... Πώς ράβουμε. Πώς ράβουμε. Λοιπόν. Και δεν φέραμε και ένα κριτικό μαχαίρι, ρε Βρένα. Παιδί μου. Άρα, περνάμε μέσα το κλασικό. Κλασικό. Τσιμπάς το ύφασμα. Τσιμπάω το ύφασμα μαζί με τη δερματίνη. Και μπαίνεις στην τρυπούλα που έχει το frame. Και μπαίνω στην τρυπούλα που έχει το frame. Πες μου και αυτό που μου έλεγες πριν, ότι τα περνάς ανά δεύτερη. Λοιπόν, περνάω τη βελόνα μου ανά μία τρυπούλα. Ωραία. Αφήνω δηλαδή μία τρυπούλα κενή. Όταν λοιπόν τοποθετήσω μέσα τη φόδρα μου, τότε με τον ίδιο τρόπο, με το μαχαιράκι. Περνάω πρώτα δηλαδή ανά μία τρύπα και ράβω όλο αυτό. Όλο το frame, γύρω-γύρω. Μετά βάζω τη φόδρα το ύφασμα μέσα. Ακριβώς. Και την ξαναπερνάω και αυτή εδώ μέσα δηλαδή. Πολύ προσεκτικά με το μαχαιράκι, χωρίς να έχει μυτούλα. Και καλύπτω και την τρύπα που έχω αφήσει κενή. Ωραία, και ξαναπερνάμε δηλαδή και ράβουμε άλλη μία φορά. Άλλη μία φορά. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μυστικούλι που μας είπες σήμερα. Εκεί φαίνεται η τελειότητα σε μία τσάντα. Ακριβώς. Αυτό. Για πες μου τι δεν φαίνεται. Δεν φαίνεται αυτό ακριβώς που είπες. Ναι. Δεν φαίνονται αυτές οι ραφές που βλέπουμε συνήθως, δηλαδή οι βελονιές που βλέπουμε συνήθως, ανοίγοντας την τσάντα στο frame. Ωραία. Από το frame. Από ό,τι καταλαβαίνω, εσένα σου αρέσει μετά από αυτό, η τσάντα είναι μια χαρά, είναι σκληρή με τη δερματίνη, αλλά μου είπες και ένα ωραίο μυστικό ότι σε όλες τις τσάντες αυτές βάζεις μέσα το organizer το εσωτερικό. Κρατάει η τσάντα το στυλ της, γιατί κακά τα ψέματα μιλάμε για μια τσάντα με ύφασμα και όχι με ένα πλεκτό το οποίο είναι πολύ πιο στα κάτω από ένα ύφασμα. Οπότε μπορώ να το βάλω. Άμα θέλεις, ναι. Έχει και εδώ μήπως μέσα. Έχει, ναι. Να το ανοίξουμε αυτό που είναι έτοιμο. Λοιπόν, πάμε να δούμε μέσα το organizer γιατί πήγα αλλού εγώ. Λοιπόν, δείτε λιγάκι, είναι το εσωτερικό organizer που έχει τσεπούλες και φορμάρει καλά την τσάντα για να το βγάλω. Εξαρτάται το μέγεθος που θα την κάνετε, γιατί αυτό είναι το small αν θυμάμαι. Το small δεν είναι. Το small μέγεθος, θα το βρείτε. Φυσικά, άμα κάνετε και πιο μεγάλο πάτο, γιατί εμείς τώρα κάναμε εδώ πέρα δεκάρι, θα μπορούσε ένας πάτος να έχει 15. Το καταλαβαίνετε. Παίζει διαφορά. Δηλαδή, ο πάτος να είναι πιο φαρδής. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, χρειαζόμαστε και το μεγαλύτερο organizer. Λοιπόν, είναι φανταστική τα μυστικά που έμαθα σήμερα από τη Ρένα και μοιραστήκαμε εννοείται και μαζί σας. Ήτανε τα πιο ωραία. Το πιο ωραίο είναι που έμαθα το χάρακα τον κριτικό απ' όλα. Πώς το είπαμε? Δεν τον είπαμε. Χάρακα τον λέτε εσείς. Πώς τον λέμε? Ρίγα. Ρίγα λοιπόν τη μάθαμε. Κάναμε ένα μάθημα ραπτικής που θέλω να ξέρετε ότι είναι γενικά από τα πιο δύσκολα και τα πιο μπίζιλα. Αλλά ελπίζω όλο αυτό το βίντεο να σας βοήθησε. Φέραμε ένα κορίτσι που πραγματικά είναι άξιο σε όλα αυτά που φτιάχνει. Τσαντάρες, ιστορίες, βρείτε τη και στα social, είναι η Ρένα Κάργα. Και που ξέρεις, η επόμενη μπορεί να είσαι εσύ. Θα βρείτε από κάτω στα link όλα τα kit, τα υλικά, τις περιγραφές, να διαλέξεις το δικό σου ύφασμα, το δικό σου frame. Και τι άλλο, Ρένα μου? Τι άλλο? Σου έχω μία έκπληξη που ελπίζω να σου αρέσει από όλη την ομάδα. Πάμε λοιπόν, ένα craft box για σένα γεμάτο ομορφιές. Είναι αυτά τα mystery box, τα έχουμε φτιάξει όλη η ομάδα μαζί για σένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Πάμε να το ανοίξουμε. Είναι υλικά που ξέραμε ότι σου αρέσαν, είναι όλα στα μοβ λιλά. Το κάπρι και τα καπάκια και όλα αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Είναι τέλειο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ και για το βίντεο. Πολύ. Λοιπόν, τι άλλο θα κάνουν τώρα τα κορίτσια? Θα πάνε και θα πατήσουν τώρα το κουδουνάκι εδώ. Να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσουμε? Πόσα? Πόσα. Φιλάκια. Πολλά φιλάκια. Γεια σας.